Χρήστο, ανοίξτε.
Ελίκιος προς άπαντα των Ιερών Πλήρων και των λαών της Ιεράς Μητροπόλεως Φιλίππων και Μαρονίας. Ευλαβέστατοι Ιερείς, τιμιότατοι Επίτροποι και λοιποί Πάντες, ευλογημένοι Χριστιανοί της Ιεράς Μητροπόλεως Φιλίππων και Μαρονίας, οι διακρατούντες τας Ιεράς Παραδόσεις. Χάρη σοι ημίν και ειρήνη παρά Θεού, παροιμήδε ευχή και ευλογία. Που μακαρία την νύξη γενομένου Αγίου Μητροπολίτου και επιμενάρχου ημών κ. Καλλιοπίου, τελευτήσαντος και εις τας εκείς αιμονάς μεταστάντος και έπειτα από μακράν περίοδον υπό επιτροπίαν και τοποτηρητίαν των Ανατολική Μακεδονία και Θράκη εκκλησιαστικών πραγμάτων οικονομουμένων, η σεβασμιότατη και θεοφιλέστατη αρχιερείς, οι συγκροτούντες στην Ιεράν Σύνοδο της Εκκλησίας των Γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών της Ελλάδος, αξιοχρέως επιήσαν το χρόνια περί της εκλογής και αποκαταστάσεως καταλήλου και αξίου ιεράρχου προς ανάληψη της αρχιερατικής προστασίας και δημαντικής ράνου της Ιεράς Μητροπόλεως Ταύτης. Ψήφων πίνη κανονικών γενομένων, την πρωία της 7ης Ιουλίου ενεστώτος έτους, εις των Ιερών Ναών Ρόδων του Αμάραντων Πειραιώς, μετά την τέλεση της Θείας Λειτουργίας υπό του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου Μεθόνης κ. Αμβροσίου και την επίκληση της χάριτος του Παναγίου Πνεύματος, εξελέγει ο αγαπητός ημίν εν Χριστώ αδελφός, Κύριος Αμβρόσιος, άκρη του δε Επίσκοπος Φιλίππων, αμήν Κόσμιος και Ιεροπεδής, τα θεία καλώς εξισχυμένος, παιδεία και κοσμημένος εκκλησιαστικήτε και θύραφεν, φρονήσει και η καλότητη συγκεκροτημένος, ένθεων ζήλων άματε και πήραν ποιμαντική και εκτιμένος, δυνάμενος δε δια τούτο συντελέσε εις την αισία των πάντων συγκρότηση και διευθέτηση και παγίωση. Ως και εκλεγής, ανεδείχθη γνήσιος και κανονικός επίσκοπος της Ιεράς Μητροπόλεως των Γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών Φιλίππων και Μαρονίας, ή της αποτελεί μια ενιαία εκκλησιαστική επαρχία. Όδεν και δια του παρόντος συμμετέρου συνοδικού γράμματος, κοινοποιούντος τούτο πάσιν ημίν της εν τη επαρχία ταύτη ευλογημένης χριστιανής και εγκαρδίως συγχαίροντες, ευχόμεθα και ευλογούμεν πατρικός και παραγγέλνομεν εκκλησιαστικός, όπως τον εξονομαστέντα σεβασμιότατον Μητροπολίτην ημών Φιλίππων και Μαρονίας, αγαπητών ημίν εν Χριστώ αδελφών και συλλειτουργών Κύριων Αμβρόσιων, ερχόμενον ίν τες ευχές της Ιεράς Συνόδου, υποδέξιστε μετά της ανικούσης το αρχιερατικό και επιμαντορικό αυτού χαρακτήρι τιμής, ως γνήσιον και νόμιμον ημών αρχιερέα και πνευματικών πατέρα και τιμένα, και μνημονεύετε του κανονικού αυτού ονόματος, ως νενόμιστε εν πάσες τες ιερές τελετές και ακολουθίες, πηγόμενοι και υποτασσόμενοι τες αρχιερατικές αυτούς συμβουλές και υποθήκες, ως αφορώσες εις την ψυχική ημών ωφέλεια και σωτηρία και εις την απαρέγκλητον φυλακή των πατρών δογμάτων και παραδόσεων, συνεργαζόμενοι είτε μετά της αυτού σεβασμιότητος εν αγάπη και συμπλία και εν γέννη συντελούντες φιλευσεβώς εις την πρόοδο και προκοπή της Ιεράς ημών
των της Ιεράς ημών Μητροπόλεως ενοριακών και λοιπόν εκκλησιαστικών πραγμάτων. Γέγραπτε γάρ, ο ακούων ημών εμού ακούει, και ο αθετών ημάς εμέ αθετεί. Ο δε εμέ αθετών, ο αθετεί τον αποστήλαντάμε, και πείθεστε της οικουμένης ημών και υπήκετε. Αυτοί καλαβριχνούσιν υπέρ των ψυχών ημών, ως λόγων αποδόσοντες, ή να με τα χαράς του το βιώσει και μη στενάζοντες, αλυσιτελές γαριμήν τούτο. Προσαπονέμονες δε επί τούτης πάσιν ημίν τας ευχάς και ευλογίας της Ιεράς ημών Συνόδου, ευχόμεθα όπως ο δοτήρ παντός αγαθού, παρέχει ημίν πάντοτε νουσίας τας δωρεάστε και χάριτας αυτού, που η χάρις και το άπειρον έλεος είναι με τα πάντων ημών. Εν έτη σωτηρίο της Κύριος 12ο η 7η Ιουλίου, Ιερά Σύνοδος, ο Αρχιεπίσκοπος, ο Αθηνών Καλίνικος, τα μέλη, ο Αττικής και Διαυλίας Ακάκιος, ο Λαρίσης και Πλαταμόνος Αθανάσιος, ο Ευρύπου και Ευβίας Ιουστίνος, ο Πειραιός και Σαλαμίνος Γερόντιος, ο Αττικής και Διωτίας Χρυσόστομος, ο Θεσσαλονίκης Γρηγόριος, ο Δημητριάδος Φώτιος, ο Τορόντο Μωυσής, ο Αμερικής Δημήτριος, ο Φιλίππων και Μαρονίας Αμβρόσιος, ο Οροκού και Φιλής Κυπριανός, ο Μεθόνης Αμβρόσιος, ο Νόρα Μιχαήλ, ο Λούνης Σιλουανός, ο Γαρδικίου Κλήμης, ο Έτνα και Πόρτλαντ Αυσέντιος, ο Βρεσθένης Θεοδόσιος, ο Θεοπόλεος Χριστόδουλος, ακριβές αντίγραφων, ο Αρχιγραμματεύς, ο Δημητριάδος Φώτιος. Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Σήμερα
Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εγγελτεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Καλλινίκου, των Αγίων Αρχιερέων των Συγκροτούντων την Ιερά Σύνοδον της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εντιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αμβροσίου, του Θείας συνάρση κατασταθέντος εις την μέριμναν της Αγιωτάτης Μητροπόλεως Φιλίππων και Μαρονίας και υπέρ του γενέστε αυτόν τον Αρχιεπίμενα Χριστέ, αδειλήτωρον και βοηθόν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εντελόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, υπέρ πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, και υπέρ του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εντιδεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησία της υπολιτάφτης και πάσαν πόλην και χώραν, από οργής, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής, αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και πνιδίου θανάτου, υπέρ του ήλιον ευμενή και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσον, την καθημών κινουμένην, και ρίσαστε ημάς εξ επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εντιδεόμεθα υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός ελπίς πάντων των περάτων της γης
Βασίλειος γεννού ημιδέσποτα επί της αμαρτίας ημών και ελεήσε ημάς. Ελεήμων γάρη και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ημίν και Επίσκοπε των συγχωρημών, ο των πάντων Δεσπότης και Κύριος, ο εκοφθρόνων ουρανών και υποπόδιων τη γη, ο παραγγελόμενος αρχιερεύς των ελών των αγαθών, ο θυσίαν άμμων εαυτών προσελεγγών και καθίσας εν δεξιά του θρόνου της μεγαλοσύνης, ο θυστής και ιερείς μαθητές και αποστόλοι στην εξουσία τους που δεσμείτε και λύνετε εν το λαό σου συμβαίνοντα, και ταύτη ημί της αναξής δούλης σου φιλανθρώπες και επιβάσας. Ο το Πέτρο την διαπίμαση των σοπροβάτων και την ομή των σών αρνίων εμπιστευτής, ο δια του Παναγίου και τελαντερχικού πνεύματος καλέσας ημάς τους ταπεινούς εις τη μεγάλη ταύτη τιμή και αρχιερετική αξία, και αναδείξας ημάς ποιμένας και διδασκάλους, προς τον κατακτισμό των Αγίων εις έργο διακονίας, εις οικοδομή του σώματος της Αγίας Εκκλησίας, ότι η Εκκλησία μεγάλη πάντα ημάς όδες συναγαγών, επί την καταστάση κανονίσε εμού του ταπεινού και αναρχίστου της αδελφής μου, ιστοποιημένη το χριστεπώνυμον πλήρωμα, και προείσταστε της εντυπαρικία ταύτη αγιωτά της Εκκλησίας ή περιποιήσεων το τιμίος έργο. Πρόσδεξε δέσποτα Κύριε την ευχαριστήρων ημών δοξολογίαν ταύτην και κατάπληξον εφημάς τα ψηλή τη χάρη σου την εκουράνιου. Την ποιμαντορία σου και του σου ιεράρχου ανεπίλητον απόδειξον και πίσον με μισητήν γενέστε, μιμητή γενέσες του αληθινού ποιμένος και πρώτου αρχιερέως, οικονόμενον έκλειτον της αρχιερετικής χάριτος, ανενόχους και ακατακρίτως επιτελούντα τα αρχιερατικά μου καθήκοντα και επισκοπούντα Θεοφιλός και Θεαρέστος, υπογενόμενον των πιστών και ακατάργωτος του διαμήν εν βάση. Ικάνωσον με ον εξαιρέσου και έφερε τη διακονία ταύτη, εγκαθαρώ το μαρτυρίο της συνειδήσεως πολιτεύεστε και άξιον εργάτην εν ταπελώνησον ορφανίνε. Κατάστησον δε με προσπίτοντάς το αρχιπίμενη, ότι πόντισε σκότη, άλλας αγιάζων, παιδευτήν αφρόνων ημίων διδάσκαλων αιώντες παιδαγωγών, καλών σαμαρίστινων σούντων, βακτηρίων μορφούντων, καταφύγιων ερυπημένων, επιστήριγμών των εγείρε και πρεσβείων και παραμύθιων περφούντων, ή να καταρτίζουν τα ψυχάστων τας εμπιστευμένας διαθετία, παραστώ ανεσκύντας το βήματί σου και των μισθών λαού, παρασού του δικαίων εις ανθοδότη. Φύλατε, Κύριε, το πλήρωμα της Εκκλησίας σου, των ιερών κλήρων τους άρχοντας και των λαών σου, των την πόλη, την Μητρόπολη, ταύτην. Κύριε, Κύριε, επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτη και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσε η δεξιά σου.
ο εν είδη πύρινο γλωσσόν του ουρανών καταπέμψα στο Πανάγιο Πνεύμα της Αγίους Αυτηματητάς και Αποστόλους, Χριστός αληθινός θευσιμών, τες πρεσβείες της των αγράμων και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού προστασίας των Τιμίων Επουρανίων Τιμίων νοερών δυνάμεων Έλληνων Σωμάτων, οι ικεσίες του Τιμίου Δόξου Πρακτού Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Δόξων και Πανευθύμων Αποστόλων, του Αγίου Δόξου Αποστόλου Παύλου και Σύλλα, των Εναγείς Πατέρων ημών Μεγάλων Οικουμενικών Διδασκάλων και Ιεραρχών, των Εναγείς Πατέρων ημών Γρηγορίου του Θεολόγου, Αμβροσίου του Σκόπου και Διελώνου και Χρυσοστόμου Αποφορίνης του Νέου Λογικού, των Αγίων Αδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων της Αγίας Αδόξου Λιδίας της Φιλιππισίας, του Αγίου Εδόξου Νεομάρτυρος Ιωάννου του Εκθάσου, του Οσίου Πατρός Δανείου του Θασίου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήν και Άνης και Παύλων των Αγίων, Σεπτή των Αγίων Αρχιερέων Χωρία, εντιμότατοι εκπρόσωποι των αρχών, εντιμότατοι εκπρόσωποι του ηρωικού ελληνικού στρατού, σεβαστοί πατέρες και αδελφοί, λαέ του Κυρίου αγαπημένε, σεβασμιότατε Μητροπολίτα Φιλίππων και Μαρονίας, έξαρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης της Εκκλησίας των Γνήσιων Ορθοδόξων Χριστιανών, Κύριε Αμβρόσια. Αγαπημένοι ποδοί, προσήλθαμε σήμερα στον ιερό του το χώρο, προκειμένου να εορτάσουμε περί χαρίς με θυμών την ενθρόνηση στην εκκλησιαστική ταύτην καθέδρα της ημετέρας πεφυλευμένης σεβασμιότητος και να συμπροσευχηθούμε για την επιτυχία των υψηλών καθηκόντων και των εξόχως μεγάλων ευθυνών αυτής. Ο κόσμος, σεβασμιότατα και αδελφέ, έχει ανάγκη από αξίους ποιμένα άρθρες που αναδεικνύουν και προβάλλουν την ουσία και το κοσμοσωτήριο πνεύμα του χριστιανισμού. Η εκλογή σου σηματοδοτεί μια νέα εποχή ενότητας, πνευματικότητας και κοινωνικής προσφοράς για την τόσο πολύ ευαίσθητη περιοχή της Μητροπόλεως Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης που αναλαμβάνει στην ποιηματορία της. Σε μια δύσκολη εποχή, σε μια εποχή μεγάλων αμφισβητήσεων, ο πιστός του Κυρίου λαός χρειάζεται την ενεργή στήριξη του ποιμένος του, που σαν στορκικός πατέρας θα τίνει ευήκο ο νους εις τα προβλήματα, θα αφουγκράζεται τις αγωνίες και τους πόνους του, ο οποίος με τον παρηγορητικό του λόγο θα μετριάζει τις δυσκολίες που παρουσιάζονται στη ζωή. Θα καθιστά την πορεία των ανθρώπων όσο το δυνατόν ανώδυνη και με το χαρμόσυνο μήνυμα του Ευαγγελίου του Χριστού θα τους οδηγεί εις οδόν σωτηρίας. Ενθρονιζόμενος στη στιγμή αυτή και αναλαμβάνουν την πειθαρχία της Ιεράς Ταύτης Μητροπόλεως, αναμένεται να είσαι και θα είσαι δια το ποιμνιό σου ο πνευματικός φάρος μέσα εις το σκότος και τα σκότη του κόσμου τούτου. Ευτυχώς διασέ και το θεοφιλές ποιμνιόν σου υπάρχουν τα εχέγγυα εκείνα τα οποία προϊονιζόμενα μια ζηλωτή αρχιερατική διακονία, η θεολογική σου παιδεία και μόρφωσης, η μακρά εκκλησιαστική πείρα σου και κυρίως το εκκλησιαστικό σου ήθος και φρόνημα, ο πνευματικός σου πλούτος, η ψυχική σου ευγένεια, η άοκνη δράση σου εγγυώνται μια επιτυχημένη αρχιερατική θητεία. Εδώ, σεβασμιότατα, Άγιε αδελφέ,
στον περικαλή ναό του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, έδρα της Ιεράς σου Μητροπόλεως, θα βρίσκεται το επιτελείο σου. Οι άνθρωποι σου που σε συνεργασία και με τους εκπροσώπους των υπολείπων παραρτημάτων θα είναι οι συγκυριναίοι σου, που θα σηκώσουν μαζί σου τον βαρύ αλλά ταυτόχρονα γλυκή σταυρό της διακονίας σου. Θα τα καταφέρετε, διότι είστε άνθρωπος αγάπης, υπομονής, καταλλαγής. Οι προσπάθειές σου ασφαλώς δεν θα περιοριστούν μόνο στην εξασφάλιση των εσωτερικών προϋποθέσεων για την εύρυθμη λειτουργία του εκκλησιαστικού σώματος. Ασφαλώς, πρώτη σου μέρημνα θα είναι κυρίως το έμψυχο δυναμικό ή αλλιώς η στελέχωση των νευραλγικών κυτάρων, που σε κάθε Μητρόπολη είναι οι ενορίες με τα κατάλληλα πρόσωπα. Ενεργούς συμπαραστάτες σου στην προσπάθειά σου αυτή θα έχεις τους εκλεκτούς πρεσβυτέρους που τιμούν με τη δραστηριότητα και αυταπάτησή τους το υψηλό καθήκον τους στην υπηρεσία του Θεού. Σε κάθε λειτουργία που θα τελείται στα όρια της εκκλησιαστικής σου δικαιοδοσίας, από τούτε και εφ' εξής και όταν θα αναφέρονται από τους προσωπικούς και τους διακόνους στα Ιερά Λόγια υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αμβροσίου, του Κυρίου Δεϊθόμενου, θα σου υπενθυμίζεται το αιώνιο χρέος της πατρικής διακονίας ενώπιον του ποιμνίου σου. Διαδέχεσαι στην εκκλησιαστική περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ικανότατους προκατόχους, τους τοποτηρητάς Χρυσόστομο Κιούρ συμμετέχοντα Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, τον Απόλλωνα Μαγνησίας και Θεσσαλονίκης Μάξιμων Τσιτσιμπάκων και τον Ι Θεσσαλονίκης Γρηγόριων Μαρκόπουλων, οι οποίοι κατέβαλαν μεγάλες προσπαθίες για τη διαπίμαση και οργάνωση της εκκλησιαστικής περιφερείας που σήμερα καλείσαι να αναλάβει στην κτηματορία της. Τελευταίον άφησα να αναφέρω τον αείμνηστο προκάτοχό σου, τον Μητροπολίτη Πενταπόλεως Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Κυρών Καλλιόπιων, Γιάννα Πουλόπουλο, ο οποίος με τα τάλαντα που τον επρήκησε ο Θεός έθεσε σοβαρές οργανωτικές βάσεις για την εύρυθμη λειτουργία της Μητροπόλεως αυτής. Παραλλήλως, εργαζόμενος νυχθημερών για την ανάδειξη της μαρτυρικής ιστορίας των νησιών Ορθοδόξων Χριστιανών. Το έργο του αναγνωρίζεται από όλους ως προς την ποσότητα και ως προς την ποιότητα και ως προς το ταπεινό και άοπλο του χαρακτήρου του. Η Εκκλησία των νησιών Ορθοδόξων Χριστιανών Ελλάδος στέκεται απέναντί του ευγνωμονούσα γι' αυτό. Θέσε την χείρα σου, Άγια Αδελφέ, σήμερα επί το άρτον και συνέχισε να εργάζεσαι τις εντολές του Θεού στη λαχούσα σε επαρχία και θα δεις τον ουρανό ανεωγότα και τους αγγέλους του Θεού αναβαίνοντας και καταβαίνοντας επί των ιών του ανθρώπου, ο οποίος θα δοξάζεται και σε αυτόν τον τόπο και με τις ειδικές σου προσπάθειες. Τα έτη σου ήρθαν πολλά σεβασμιότατα, Άγια Αδελφέ, γόνιμα, εύκραπα και με στάφη μελέους. Άξιος! Μακαριότατε Πάτερ και Δέσποτα, Μακαριότατε Πάτερ και Δέσποτα, Αρχιεπίσκοπε Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, Κύριε Καλύτρια. Σεβασμιότατε Άγιε Φιλίππων και Μαρονίας, Κύριε Αμβρόσιο και Κύριε Ιεράρχα, σεβασμιότατε Άγιοι Αρχιερείς, Τίμιων Πρεσβυτέριων, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί. Είναι ιδιαίτερη ημέρα σήμερα για την τοπική Εκκλησία, διότι υποδέχεται τον ποιμένα της, το σεβασμένο των Άγιων Φιλίππων και Μαρονίας, υπεύθυνο και έξαρχο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τον Κύριον Αμβρόσιο. Άξιο εργάτη βαθμημένος Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, άμβας εννό και αξιοπρεπή, με ήθος και συνέπεια. Παρήχθουν συνολικά 18 χρόνια τοποτηρητείας από την κίνηση του τελευταίου Μητροπολίτου, του Μαγαριστού Πενταπόλεως και του Καλλιοπίου. Συγκεκριμένα, από το 1998 στο 2003 ανέλαβε την τοποτηρητεία ο πρώην Θεσσαλονίκης κ. Μάξιμος και από το 2003 μέχρι και σήμερα η ελαχιστότης μου ως χριστιανού πόλεως. Σήμερα η τοποτηρητεία λαμβάνει τέλος και έρχεται σύμφωνα κατά τους ιερούς κανόνες η εκουσίμενη διαπίμανση. Για τα 13 έτη της προσωπικής μου τοποτηρητείας, τα οποία πέρασαν ως ημέρα οι εχθές, όπως λέει και ο Δαβίδ, επιτρέψτε μου να κάνω έναν λόγο ευχαριστίας πρωτίστως προς την Ιερά Σύνοδο και τον Αρχιεπίσκοπό μας Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, Κύριον Καλίνικων, όπου μου επιστρέφθηκαν την διαπίμανση της τοπικής Εκκλησίας από το 2003.
Για μένα εκείνη την περίοδο ήταν κάτι που αφενός δεν βρεθήκαμε και αφετέρου ένα πίνημα που δεν γνώριζα καθώς και δεν γνώριζα. Ωστόσο, η δύναμη της εν Χριστώ ζωής λειτουργήσε με τέτοιο τρόπο που όχι μόνο ξεπεράστηκαν οι όποιες ανθρώπινες δυσκολίες, αλλά και αυτές οι ίδιες οι δυσκολίες έφεραν θετικές αλλαγές τόσο σε μένα όσο και στους πιστούς. Επίσης, θα ήθελα να εκφράσω ευχαριστίες για τη συνεργασία για όλο αυτό το χρονικό διάστημα σε όλους τους κληρικούς, σε όλους τους επιτρόπους Ιεράς Μητροπόλεως, καθώς και στην Ιερά Μονή Παπανίστου του Χριστού. Εκείνους που πιθανόν στεναχώρεσαν με ασυνείδητο τρόπο, του ζητώ ταπεινώς συγγνώμη. Τα τελευταία μου λόγια ευχαριστίας με μεταπαίνουν, είναι προς εσάς, σεβασμιότατε Άγιε Φιλίππων και Μαρονίας, Κύριε Ανδρόσιου. Σας ευχαριστώ για ό,τι προσφέρατε μέχρι τώρα τη συντροφική εκκλησία. Γνωρίζω καλά ότι στην διαφορία των 13 χρόνων πρωτοβουλίας μου ήσασταν πρόσωπο ενωτικό, που διατηρηνόταν με αγωνία και πόνο για την ενότητα όταν μόνο υπό τη σκέπη της Ιεράς Συνόδου μας, υπό τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών κ. Καλίνικο. Γνωρίζω καλά ότι σε κάθε σας ευκαιρία λέγατε και λέτε λόγω πνευματικής υποδομής και ψυχικής ωφελίας. Αποφεύγατε πάντα να λέτε κάτι αρνητικό για τον οποιοδήποτε, παρόλο που είχε δώσει αφορμή ο οποιοδήποτε άλλος. Απόδειξη τελικά ότι με την δική σας παρουσία όλος ο κόσμος ενώθηκε σαν να γνωρίζονταν χρόνια νωρίτερα. Βιωματικά δηλαδή αποδείξατε ότι η χάρη του Κύριου ημών Ιησού Χριστού χορεύει ανάμεσα στους πιστούς, τους οποίους ενώνει και ζωή με την δική σας συμμετοχή. Σας αναθέτει η Ιερά Σύνοδος την πνευματική εξουσία και ευθύνη ως Κυρίαρχο και Επιμέλεια της τοπικής Εκκλησίας και είμαι βέβαιος για την καλή σας συμμετοχή. Εκείνο όμως που σας εύχομαι εκ βάθους της καρδίας είναι να συνεχίσετε να είστε αυτό που είστε και κυρίως να δώσετε αυτό που είστε, δηλαδή την σεμνότητα, την αξιοπρέπεια και τον σεβασμό τόσο στη ζωή των πιστών χριστιανών, αλλά και ως παρακαταθήκη για την επόμενη γενεά. Σεβασμιότατε, Άγια Αδελφέ. Σας εύχομαι καλή κυμαντορία με πνευματικούς καρπούς και με την βίωση των μελώντων αγαθών από αυτήν τη ζωή. Άξιος. Μακαριότατε καλή Άγιε Αρχιερείς, σεβαστό Ιεραρχείο, περιόψη ελέγχου του Θεού, κύριε βουλευτέ, πολιτικοί και δημοτικοί άρχοντες, αξιωματικοί των ενόπλων δυνάμεων και σωμάτων ασφαλής, όσοι παρευρισκόμενοι. Την εμφάνιση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και Θεού Εκκλησίας, η ανθρωπότητα, η άλλοτε καθυλαγμένη από την τυραννία του διαβόλου και των εντεταλμένων οργάνων υπαθροαρχόντων, διαφοροποιείται, μεταλλάσσεται και συσχετίζεται πλέον με την νέα κατάσταση του Ευαγγελίου. Όπου ο Ιουδαίος, ο δε Έλληνε, άρχισε πυθή, δούλος και ελεύθερος, αλλά πάντα εσείς είναι Χριστό Ιησού. Το άγγελμα των νέων καινούριων αυτό ο Θεός έπρεπε να το θεμελιώσει, αναπτύξει και καλλιεργήσει διαμέσου εκλεκτών εκφραστών, οι οποίοι διδάσκαλοι έθετον το ουράνιο μήνυμα και μετέδιδον την Θεία Βουλή σε όλα τα γεωγραφικά πλάτη και μύτη του κόσμου. Οι Άγιοι Απόστολοι, ύστερον οι Επίσκοποι, και πρεσβύτεροι κατά τους πρώτους χρόνους εκπολούμενοι, και σήκωσαν στους ώμους συμπαρετάτην αυτή την πνευματική ευθύνη, δια του είναι το Ευαγγέλιο αυτό, εις το ότι είναι διέστητε των μυστηρίων. Τέλος οργός των μυστηρίων είναι αυτός ούτως παοратος παρόν εν Εκκλησία και ενεργών Μέγας Αρχιερέης Χριστός. Χρησιμοποιεί όμως ο Κύριος ως απαραίτητα όργανα αυτού εν πλήρωση των μυστηρίων, λειτουργούς εξ αυτού του πληρώματος της Εκκλησίας,
εκλεγμένος και η διεκολία αυτό αφορισμένος. Έπαιρσαν την κέρατη και την εκλεγμένη, εγγύσεις μακαρίες και κεράτωθιες βίσεως γίνεστε, δουλεύοντας στα εξουσία πύλης, που εις ύψος επέρει, που δεν την αστεία παρέχει, ή ούτε αγγέλος που δεν αγγέλος έβγαινε ο Θεός, αλλά σε ανθρώπους ασθενείς, την γύρι πούντας και εντάφης την διέτευη βιωμένος. Μόνο ότι πάντα σε χριστιανοί, ως ιερείς του Θεού και θεραπευτέ, το αυτό πνεύμα ελάβουμε εγγύηση ότι συνεπίθυμεν, και πάντα εσείς αποτελούμε το βασίλειο νεράτευο, κατά Απόστολο Πέτρος, έθνος Άγιον Βασίλειο νεράτευο. Όσοι εις Χριστόν εμπαπτίστημεν, Χριστόν ενελήφθημεν, δια της χειροτομίας, οι λαβώντες αυτήν αποτελούσαν τη διατάξη των χείρων, των ειδικότερων εις από το Θεού προς το πληρωμένο. Η Αποστολική Διαταγέ καθορίζουν άριστα τις εξουσίες των νέων βαθμών του ανωτέρου Κύριου. Τις μένε της κόφης τα της ελευθεροσύνης ενήμαμε, τις δε πρεσβυτέρης τα της ιεροσύνης, τις δε διακόνης τα της προσανθωτέρως διακονίας. Ο λαόν το χάρισμα της ιεροσύνης καθίσατε αγωγός, μεταδίδουν και της άλλης την διαχάρη, καθόν τρόπον διατηρία να διασπάσει την κοινωνία, ως τον καμπύχο της χάριτος μία Αγία Εκκλησία. Αποσκόμενος όμως της μίας Αγίας Εκκλησίας, μένει ένα αγωγός για τον εξάρτητο της ιεροσύνης, ως αποκοπτόμενος όμως της κοινωνίας αυτού, προς τη μόνη καμπύχων και ζωοπάραχων εξαμήνη της χάριτας, παραμένει ο αγωγός κενός, ανίκανος προς μετάδοση η έκδοτη χάριτος. Συγκροτούντες σήμερα την ίδια την παράταση χριστιανοί, δεν απεκόψαν από τη μία καθολική και αποστολική εκκλησία, αλλά συστηκούμενοι το 15ο κανόνα της πρωτοδευτέρας συνόδου εθεώρησαν την μεταβολή του ερωτολογίου οθνία υπόθεση και αναλογώντας των θηρεών της πίστεως, τα πάτρια υπεραμεινόμενοι συνέπτυσαν ίδια θυσιαστήρια, άφησε ερωτολογική αταξία, επανέλθει και επανέλθει στην εκκλησιαστική κατάσταση αντεγβό. Ούτω, οι εκπηδήσαντες εκ της υπακοής του υπηρετισκόπου, ο δώρος αποτελούν άνδρα και υποπαθημένοι, αλλά πρόσωπα φέροντα των σεβασμών και το στίγμα των πατέρων. Μη μέτερε αιώνια αιώνια άηθοντο οι πατέρες ημών. Προς την κατεύθυνση αυτού κινούμενος, ο σημερινός προκυριζόμενος και εμφανιζόμενος επίσκοπος, και ο Σαρβόσιος του Κυφορίδης, θεολόγος καθηγητής και συνάδελφός μου, αναλαμβάνει σε όλη την ηλικία την ετοίμαση περιοχών Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Προσδόξα Θεού και διακράτηση των παραδόσεων της Ορθοδόξου Ελληνών Εκκλησίας. Η χάρη και η αγάπη του Θεού ή ο συνοδοιπός της πάσας ασόλους αυτού. Αμήν. Μακαριότατε, κύριε Καλίγε. Σεβασμιότατε αρχιερείς, ευαισθημότατε ιερείς, αξιότιμοι κύριοι υψηλοί προσκεκλημένοι μας, αγαπητοί Χριστό αδερφοί, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην εμφρόνηση του Σεβασμιωτάτου Κυρίου Αμβροσίου εις των θρόνων της Μητροπόλεως Φιλίππων και Μαρονίας. Σήμερα συντελείται ένα ιστορικό γεγονός, ένα γνήσιο τέκνο της Μακεδονίας. Για πρώτη φορά εκλέγεται και εμφρονίζεται από την Ιερά Σύνοδο για να επιμάνει τον περιούσιο λαό της Μητροπόλεως μας. Τη στιγμή αυτή, η σκέψη μας στρέφεται προς τους αγωνιστάς της πίστεώς μας. Ενδεικτικά αναφέρω τον Άγιο Χρυσόστομο, τον νέο ομολογητή, που είχαμε την ευλογία να πάρουμε την ευχή του μικρά παιδιά όντες, όταν επισκέφθηκε τις συνορίες Μεσορόπης, Καβάλας και Δράμας. Τον μακαριστό Ακάκιο Παπά, τον μακαριστό Χρυσόστομο, τον δεύτερο Κιούση, και όλους τους ανώνυμους αγωνιστάς, ερωμένους και λαϊκούς, οι οποίοι εκδιώχθησαν, εξορίστησαν, εφυλακίστησαν για την πίστη των προς την γνήσια Ορθοδοξία. Μακαριότατε,
αγωνιστείτε εσείς και η Σύνοδος μας. Ο κλήρος έπεσε σε εσάς, δια την πλήρη ένωση όλων των δεστώτων, πνεύματι αγάπης και αληθείας, κατά τη χρήση του Αγίου Πνεύματος, εις ενότητα πάντας. Σεβασμιότατε Κύριε Γρηγόριε, στα 13 χρόνια της τοποτηρικίας της Μητρόπολη μας, περάσαμε ευχάριστες και δύσκολες στιγμές. Τα γεγονότα όμως όλα αυτά μας ενδυνάμωσαν και μας έκαναν πιο συνετούς. Εκ μέρους λοιπόν όλων των λαϊκών, σας ευχαριστούμε εκ βάθους καρδίας και σας ευχόμαστε ο Πανάγαθος Θεός και οι προσευχές μας να σας συνοδεύουν σε κάθε σας βήμα εις τα υψηλά καθήκοντα που σας ανέφερε η Σύνοδος μας στη Μητρόπολη Θεσσαλονίκης. Σεβασμιότατε Κύριε Αμβρόσιε, εκ Θεού άρχεστε, διαπρεσβειών της Υπεραγίας Θεοτόκου και η Παρθένο Μαρίας, του προστάτη της Μητροπόλεως μας Αγίου Δημητρίου, σας καλωσορίζουμε εις την έδρα της Μητροπόλεως σας. Η χαρά όλων είναι αποτυπωμένη στα πρόσωπά μας, διότι μία προσδοκία πολλών ετών γίνεται πραγματικότητα χάρη του Θεού. Η Θεία Πρόνοια μπορεί προς όφελος μας να καθυστερεί ενίοτε, αλλά πάντοτε ενεργεί προς το αγαθόν όπως και σήμερα. Σε εσάς απομένει να σκορπίσετε απλόχερα την αγάπη σας στο ποίμνιο που σας ενεπιστεύει. Ακούστε τα προβλήματά μας, αγκαλιάστε μας όλους, χωρίς ούτε μία εξαίρεση. Όλοι κοράμε μέσα. Όλοι μας κάτι έχουμε να προσφέρουμε και να είστε βέβαιος ότι η αγάπη αυτή θα επιστρέψει πολλαπλά σύωση το πρόσωπό σας. Οδηγήστε μας σεβασμιότατε στην οδό της σωτηρίας προς τον Παράδεισο. Αυτός είναι και ο απότερος σκοπός του καθενός μας, δηλαδή η σωτηρία της ψυχής, και ο μόνος σίγουρος δρόμος είναι να βαδίσουμε στα χάρια των Πατέρων. Τέλος θέλω να ευχαριστήσω όλες τις εκκλησιαστικές επιτροπές, τις κυρίες της Φιλοτόκου, ιδιαιτέρως δε τις κατοικήτριές μας και όλους όσους συνετέλεσαν για την άρτια οργάνωση της τελετής ενθρονήσεως του Επισκόπου μας. Επιτρέψτε μας, Κύριε σεβασμότατε Αμβρόσιε, όλους εμάς, τους απλούς λαϊκούς, να αναφωνήσουμε εν ενή στόματι. Άξιος! Μακαριότατε Αρχιεπίσκοπε Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, των Εκκλησίων Ορθοδόξων Χριστιανών Κύριε Καλίνικε, σεβασμιότατε Μητροπολίτα Θεσσαλονίκης Κύριε Γρηγόριε, τοποτηρητά της Ιεράς Μητροπόλεως Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, σεβασμιότατοι και θεοφιλέστατε Άγιοι Αρχιερείς, ευλαβέστατοι πρεσβύτεροι και διάκονοι, εντιμότατοι εκπρόσωποι των τοπικών αρχών, λαέ του Κυρίου αγαπημένοι. Ας είναι ευλογημένος και δοξασμένος ο Θεός και Πατήρ του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, ο Πατήρ και ο χορηγός της ευσπλαχνίας, του ελέους και συμπαθίας και Θεός κάθε παϊμορίας, ο οποίος με τη συγκατάβαση και αγαθότητα και το άπειρο μέλιό σου επέβλεψε στην ελαχιστότητά μου και με απόφαση της Επτής Ιεραρχίας της Ιεράς Συνόδου των Εκκλησίων Ορθοδόξων Χριστιανών Ελλάδος και υπό την προεδρία του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου ημών Κυρίου Καλινίκου, με επέλεξε Μητροπολίτη της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης με τον τίτλο Φιλίππων και Μαρονίας και με κατέστησε επιμένα και πνευματικό πατέρα του Ιερού Κλήνου
και του ευλογημένου λαού της Θεοσώστου αυτής επαρχίας. Η πόλη των Φιλίππων, μετά τη Θεσσαλονίκη, θεωρείται μία από τις πιο σπουδαίες όταν μετά το 167 π.Χ. οι Ρωμαίοι ως κυρίαρχοι της Μακεδονίας την εχώρισαν σε 4 διοικητικές επαρχίες. Στους Φιλίππους το Πνεύμα του Άγιου οδήγησε τα βήματα του Αποστόλου Παύλου με τους 3 βοηθούς και συνεργούς του, Λουκά, Τιμόθεο και Σίλα. Έλληνας Μακεδόνας ήταν ο άντρας, ο οποίος κατά το διάστημα της νύχτας σε όραμα παρουσιάστηκε στον Απόστολο Παύλου, παρακαλών αυτόν και λέγουν διαβάσεις Μακεδονίαν βοήθησον ημίν. Πέρασε στη Μακεδονία και βοήθησέ μας. Ο Ευαγγελιστής Λουκάς στις πράξεις των Αποστόλων αναφέρει χαρακτηριστικά. Αφού δε από την Τροάδα ανοιχτήκαμε με το πλοίο εις την θάλασσα, επλέψαμε κατευθείαν εις Σαμοθράκη. Την επομένη δε στη Νεάπολη, σημερινή Καβάλα. Από εκεί προχωρήσαμε εις τους Φιλίππους, πόλης Κολονία. Κολονία σημαίνει ρωμαϊκή αποικία. Ο Αύγουστος Καίσαρ έδωσε στους Φιλίππους τα προνόμια ρωμαϊκής στρατιωτικής αποικίας, ίσα με τα πολιτικά δικαιώματα των Ιταλικών πόλεων και τους απάδρεσε από τους φόρους. Εδώ στους Φιλίππους για πρώτη φορά ακούστηκε το Ευαγγέλιο του Θεανθρώπου Ιησού. Εδώ στους Φιλίππους βαπτίστηκε η πρώτη χριστιανή της Ελλάδος και της Ευρώπης, η Λιδία. Εδώ στους Φιλίππους ιδρύεται η πρώτη χριστιανική εκκλησία σε ευρωπαϊκό έδαφος. Η εκκλησία είναι η νέα φυτεία, ο νέος αμπελώνας που εφύτευσε ο Θεός στον κόσμο για να αποτελέσει τον μοναδικό χώρο, το μοναδικό εργαστήριο σωτηρίας και θεώσεως του ανθρώπου. Ο Θεάνθρωπος Ιησούς ίδρυσε τον θεανθρώπινο αυτών θεσμών, ο οποίος κατά την γνωστή εικόνα του Αποστόλου Παύλου είναι σώμα Χριστού. Ο Χριστός είναι η κεφαλή της Εκκλησίας και όλοι οι πιστοί, κλήρος και λαός, μέλη του σώματος του Χριστού. Υπάρχει ένα μοναδικό σώμα, μία εκκλησία. Δεν υπάρχουν πολλές εκκλησίες, όπως διακηρύττουν σήμερα οι οικουμενιστέ. Δεν υπάρχουν πολλά σώματα με την ίδια κεφαλή. Η διατύπωση αυτή της ενότητος της Εκκλησίας αναφέρεται και στην φράση του Αγίου Ιγνατίου Αντιοχίας «Ελενή σώματι της Εκκλησίας». Αυτή η ενότητα και μοναδικότητα της Εκκλησίας επιβεβαιώθηκε και στο σύμβολο της πίστεως, το οποίο συντάχθηκε από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο το 325 μετά Χριστόν και στο οποίο διατρανώνεται εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Όπως η έννοια της Εκκλησίας, έτσι και η έννοια της ενότητος της καλλιεργείται ουσιαστικά με βάση την κοινή συμμετοχή των πιστών στο ευχαριστιακό δείπνο. Ο Απόστολος Παύλος γράφει για το θέμα αυτό. Επειδή ένας είναι ο άρτος, από τον οποίο κοινωνούμε, ένα πνευματικό σώμα είμεθα οι πολλοί, διότι όλοι από τον έναν άρτο το σώμα του Κυρίου μετέχουμε και δι' αυτού ενωνόμεθα όλοι μεταξύ μας. Ο ένας άρτος τον οποίο μετέχουν οι πιστοί είναι ο ίδιος ο Χριστός. Με τον τρόπο αυτό δημιουργείται μία νέα βάση, η ευχαριστιακή, πάνω στην οποία οικοδομείται ολόκληρη η εκκλησιολογία του χριστιανισμού. Εγγυητής για την ενότητα σε κάθε εκκλησιαστική κοινότητα προβάλλεται ο Επίσκοπος ως προϊστάμενος της ευχαριστιακής συνάξεως. Όλοι οι Άγιοι Απόστολοι, ιδιαίτερα ο Απόστολος Παύλος, για τον οποίο έχουμε
περισσότερες πληροφορίες, άφησαν διαδόχους στις εκκλησίες που ίδρυσαν και στους οποίους έδωσαν τα ονόματα διάκονος, πρεσβύτερος, επίσκοπος. Ο επίσκοπος είναι ο διάδοχος των Αγίων Αποστόλων. Ο τονισμός αυτός της αποστολικής διαδοχής που προέκυψε από την προβολή της Εκκλησίας απέναντι στους αιρετικούς δημιούργησε την πίστη για την ενότητα της Εκκλησίας. Αργότερα από τους Αποστολικούς Πατέρες, ο Άγιος Ειρηναίος Επίσκοπος Λιώνος, αναφερόμενος στην Εκκλησία της Ρώμης, λέει τα εξής: αφού εθεμελίωσαν και οικοδόμησαν οι ευλογημένοι Απόστολοι την Εκκλησία της Ρώμης, εμπιστεύτηκαν την λειτουργία της Επισκοπής στον διάδοχό τους, τον Λίνο. Λέγοντας αποστολική διαδοχή, εννοούμε την αδιάκοπη συνέχεια των ποιμένων της Εκκλησίας από τους Αποστόλους. Η συνέχεια αυτή έχει χαρισματικό χαρακτήρα και διασφαλίζεται με τη μετάδοση της πνευματικής εξουσίας των Αποστόλων στους Επισκόπους της Εκκλησίας και μέσω αυτών στους πρεσβυτέρους. Κατά συνέπεια, η αποστολική διαδοχή συνδέεται αδιέρετα με την αποστολική πίστη. Και πάλι ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του προς τον μαθητή και διάδοχό του Τιμόθεο παραγγέλει: «Τέκνον Τιμόθεε, ενδυναμού εν τη χάρητε εν Χριστώ Ιησού και αείκουσας παρεμού δια πολλών μαρτύρων, ταύτα παράθου πιστής ανθρώπης, ήτινες ικανοί έσονται και εταίρους διδάξε». Την πίστη που διδάχτηκε από τον διδάσκαλό του να την κρατήσει και να την εμπιστευτεί σε αξιόπιστους ανθρώπους. Και τον άλλο μαθητή του, τον Τίτο, τον αποκαλεί γνησίο τέκνο κατά κοινή πίστη, γνήσιον κατά την κοινή μας πίστη πνευματικών μου τέκνων. Επομένως, αν κάποιος επίσκοπος ή και ολόκληρη τοπική εκκλησία, ανεξαρτήτως μελών, εκπέσουν από την γνησία πίστη της Εκκλησίας, όπως αυτή εκφράστηκε αλάθητα στις Οικουμενικές Συνόδους, πάβουν να έχουν οι ίδιοι την αποστολική διαδοχή, επειδή βρίσκονται ήδη εκτός της Εκκλησίας του Χριστού, όπως συμβαίνει με τους κάθε είδους αιρετικούς και όσους επικοινωνούν ποικιλότροπα με αυτούς, μυστηριακά, όπως συμβαίνει στις ημέρες μας με τους λεγόμενους Ορθόδοξους Οικουμενιστές. Και αφού διακόπτεται η αποστολική διαδοχή ουσιαστικά, δεν μπορεί να γίνεται λόγος για κατοχή ή συνέχεια της αποστολικής διαδοχής στους εκπεσόντες από την Εκκλησία. Συνοψίζοντας τα παραπάνω, αναφέρω ότι η Εκκλησία για την καταπολέμηση των αιρετικών και ιδιαίτερα των γνωστικών από τον 2ο αιώνα επρόβαλε το επισκοπικό λειτουργήμα και ιδιαίτερα την αδιάκοπη αποστολική διαδοχή αυτού σε συνδυασμό με την αποστολική πίστη. Αυτήν την αποστολική πίστη με την χάρη του Θεού κατέχει η Εκκλησία των γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών. Από αυτήν την Εκκλησία καλούμε να διακονήσω ως Επίσκοπος και Μητροπολίτης των πιστών λαών τους γνησίους Ορθοδόξους Χριστιανούς της Θεοσώστου Αποστολικής Μητροπόλεως Φιλίππων και της ευρύτερης περιοχής Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Γι' αυτό και από τις θέσεις αυτής θα ήθελα να ευχαριστήσω τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπό μας και τους Αγίους Αρχιερείς που με εμπιστεύτησαν την ακριτική αυτήν επαρχία. Να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο Θεσσαλονίκης Κύριο Γρηγόριο για το έργο που έχει επιτελέσει ως τοποτηρητής της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Εκφράζω τις ευχαριστίες μου
προς τους εντιμωτάτους εκπροσώπους των τοπικών αρχών που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μας και μας ετίμησαν με την παρουσία τους. Ευελπιστώ σε μελλοντική συνεργασία. Ευχαριστίες πολλές οφείλω προς τους αγαπητούς ιερείς και διακόνους, στην χωρία των Ιεροψαλτών και σε όλους εσάς, τον πιστό λαό του Θεού, τον θεματοφύλακα της Γνησίας Ορθοδόξου πίστεως. Είμαστε καλεσμένοι όλοι, κλήρος και λαός σε συστράτευση στον πνευματικό αγώνα εναντίον του οικουμενισμού, που ως σύγχρονο θηρίο της αποκαλύψεως, χρησιμοποιώντας διαφόρους μεθοδίες του διαβόλου, με μανία ζητεί ποιον να καταπιεί, ποιον να παρασύρει στον αιώνιο θάνατο. Νύψατε, γρηγορήσατε, αντίστητε, στερεήτη πίστη, αγρυπνείτε και προσέχετε, αντισταθείτε στηριγμένοι στην πίστη, παραγγέλει σε όλους μας ο Απόστολος Πέτρος στην πρώτη του επιστολή. Να φυλάξουμε ακεραία και γνησία την πίστη μας, την Ορθοδοξία μας, όπως όλοι οι Άγιοι Μάρτυρες και Πατέρες της Εκκλησίας. Δεν θα μακρηγορήσω, αλλά έχουμε ιερό χρέος να μνημονεύσουμε το πλήθος των πιστών πατέρων και μητέρων, που με φτώχεια και στερήσεις, αλλά και υπομένοντας την ηρωνία του κόσμου, κράτησαν την Γνησία Ορθοδοξία. Να θυμηθούμε σαν ελάχιστο φόρο τιμής τους πατέρες ιερομονάχους και ιερείς της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τον πατέρα Γαβριήλ Λίβερη, τον πατέρα Αντώνιο Χαλκιά, τον πατέρα Χαράλαμπο Φουτζιτζή, τον πατέρα Αμβρόσιο Αγιορείτη, τον πατέρα Παρθένιο Νικηφορίδη, τον πατέρα Σάλβα Παπαδόπουλο, τον πατέρα Γεώργιο από τον Πόντο, τον πατέρα Ανδρέα Ανδρεάδη, τον πατέρα Ιωάννη Χατζηδιάκο, τον πατέρα Μιχαήλ Σαββόπουλο, τον πατέρα Νικόλαο Αναγνώστου, τον πατέρα Σέργιο Λούρα, τον πατέρα Φιλάρετο από τη Θάσο, τον εξαίρετο πατέρα Νικόλαο Αλεξανδρίδη, τον μοναχό πατέρα Δημήτριο, τον εήμνηστο Μητροπολίτη Πενταπόλεως Καλλιόπιο, ως εφημέριο τότε του Ιερού Ναού Αγίου Μάρκου Δράμας, αλλά και ως τελευταίος τιμενάρχης της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, αφήνοντας πνευματική κληρονομιά, οι οποίοι με διωγμούς, με προσαγωγές, με φυλακίσεις, με αποσχηματισμούς και εξορίες από την κρατική εκκλησία αγωνίστηκαν με ποικίλους τρόπους τον ιερόν αγώνα και μας άφησαν την Ιερή Παρακαταθήκη της Γνησίας Ορθοδόξου πίστεως, την οποία οφείλουμε κι εμείς να παραδώσουμε στις επερχόμενες γενεές. Να μνημονεύσουμε όλους εκείνους τους πιστούς που υπηρέτησαν τα διοικητικά συμβούλια των ιερών κοινοτήτων, κράτησαν άσβεστη φλόγα της πίστεως, αγωνίστηκαν και ανοικοδόμησαν ιερούς ναούς και αίθουσες που εμείς σήμερα απολαμβάνουμε. Ιδιαίτερο επίσης ενδιαφέρον θα πρέπει να δείξουμε για το μοναστήρι μας, την Ιερά Μονή Παπαντήτου Χριστού, που είναι το κόσμημα και το καύχημα της Μητροπόλεως μας. Τελειώνοντας, θα ήθελα να διαβεβαιώσω τα διοικητικά συμβούλια των Ιερών Ναών, καθώς και τα φιλόπτωχα συμβούλια της Μητροπόλεως μας, ότι θα συνεργαστούμε και θα αγωνιστούμε για την πρόοδο του Ιερού Ημοναγώνους. Και κάτι ακόμη, για την κατασκευή της Κιβωτού. Προφανώς χρειάστηκε εργάτες, οι οποίοι ωστόσο δεν επιβιβάστηκαν στην Κιβωτό και χάθηκαν με τον κατακλυσμό. Η Κιβωτό συμβολίζει την Εκκλησία. Όσοι προσφέρουμε έργο στην Εκκλησία, κληρικοί και λαϊκοί,
ομοιάζουμε με τους εργάτες της Κιβωτού. Θα είμαστε άραγε επιβάτες για να σωθούμε? Θα μπορέσουμε κι εμείς να γίνουμε πολίτες του Παραδείσου? Ας αναρωτηθούμε όλοι και ας προσέξουμε τη χάρη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Αμήν. Άξιος! Ευχαριστώ τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη κύριο Γεωργιό, τον τελετάρχη της σημερινής ακολουθίας, που μου παραχώρησε 3 λεπτά να εκφράσω και εγώ τα αισθήματά μου στον φίλο μου, Σεβασμιότατο σήμερα Μητροπολίτη Φιλίππων και Μαρονίας, κύριο Αμβρόσιον. Σεβασμιότατε, υποκλίνομαι στο μεγαλείο της σημερινής πνευματικής πανθεσίας, της πλημμυρεζούσης στα καρδιάς όλων των σωματικών αλλά και πνευματικών συμμετεχόντων εις την τελετή της Παναξύλου εμφωνήσεώς σας ως Μητροπολίτου Φιλίππων και Μαρονίας, δια της οποίας τιμάται ένας σωστός και ακάματος εργάτης του Ιερού Ευαγγελίου του Χριστού, καλούμενος ταυτοχρόνως να τιμήσει δια της πίστεώς του, των γνώσεών του, της εργατικότητός του και της αδιαπραγματεύτου εντάξεώς του εις τα στάξεις των μελών του Μικρού Ποιμνίου, την Εκκλησίαν Ορθόδοξον πίστη μας. Η στρατευμένη επί της γης Εκκλησία του Χριστού και όλοι εμείς οι ακολουθούντες στα θεία νάμονά της, δικαιούμεθα να αισθανόμαστε κυριολεκτικώς υπερήφανοι δια των εμπλουτισμών των τάξεών μας, με στελέχη κατέχοντα την τριπλή εξουσία και λειτουργία της Θεοσυστάτου Ιεροσύνης. Ως ιερεύς, ως επίσκοπος, ως διάκριος ομιλητής από άγγονος, διακονήσατε την Εκκλησία μας κατά τρόπον απολύτως αποτελεσματικών και εσκύψατε στον πόνο για τα δοκιμασία των μελών του ποιμνίου σας, σκορπίζοντας με τον παρηγορητικό σας λόγο και την οικία παρουσία σας το χάρτη του Χριστού εις το πληγωμένο και επιφανή των άνθρωπων. Εκείνον όμως το οποίο αποτελεί εν των μεγίστων επιθευμάτων σας, υπήρξε η απήχηση των λόγων και της παρουσίας σας εις τα ψυχάς των νέων παιδιών, των μαθητών σας, των οποίων τα λόγια σήμερα αντικατοπτρίζουν το φως το οποίον τους εχαρίσατε απλόχερα με τα πτυχία σας, τα γνώσεις σας, αλλά και την αμεσότητα της επικοινωνίας σας μαζί των, εις το 4ο γυμνάσιο δράμας, εις το οποίο εδιδάξατε και τους μαθητάσεις τους οποίους έχετε αφήσει τα σκαλυπέρας των αναμνήσεων. Δυσκολοκατάκτητη εις τα σημέρας μαθησικές των νέων παιδιών, μέσα από ελάχιστα σχόλια τα οποία παραθέτω και τα οποία ηλίευσα από το διαδίκτυο, αποδεικνύουν το μεγαλείο και την ευτυχία της επικοινωνίας μαζί των. Άξιος, πόσο λένε τα παιδιά, πόσο ευλογημένος νιώθω που τον είχα καθηγητή επί 3 έτη στο γυμνάσιο. Άλλος, στο μάθημα που μας έκανε και σαν καθηγητής ούτε μήνα δεν κουνιόταν. Και ένας άλλος. Και σαν άνθρωπος και σαν καθηγητής που είχα την τύχη να τον γνωρίσω από κοντά, ήταν άξιος άνθρωπος και καθηγητής. Άλλος, ο καλύτερος καθηγητής που πέρασε από το γυμνάσιο Δράμας. Άλλος, πολύ τυχερή που τον είχα καθηγητή. Και ένας ακόμη, συγκινήθηκα πολύ. Ήταν από τους καλύτερους καθηγητές και έδινε αγάπη πολύ στους μαθητές του. Και άλλα αναρρύθμιτα μηνύματα. Μόνο ένας αληθινός πατέρας, πραγματικός ηγεμόνας και άγρυπνος προστάτης θα μπορούσε να διεισδύσει στον ψυχισμό αυτών των παιδιών και να επηρεάσει τόσο πολύ τη σκέψη μόνο. Τέλος, το μέγα χάρισμά σας, Σεβασμιότατε, να απευθύνεστε κατά τη διάρκεια του κηρύγματός σας, αναλύοντας των θείων λόγων με πολλή διάκριση και να αναφέρεστε σε θέματα της καθημερινότητας και των συγχρόνων προβλημάτων, κοινωνικών και λοιπών ζητημάτων, όχι μόνο από άγγονος, αλλά και εκτός του ουρανού, κατά τρόπον άμεσων, απλών και κατανοητών, μεταφέροντας έτσι την ηθική διδασκαλία του Ιερού Ευαγγελίου, κατά τρόπον ελκυστικών και αποδεκτών από τους νέους μας. Έχει φέρει καρπούς που σταδιακά θα αναφανούν στις στοιχείες των νέων της περιοχής σας. Σεβασμιότατε, η Ορθόδοξη Εκκλησία του Χριστού περιμένει από εμάς πολλά, ιδίως στην πολύ δύσκολη καπή της παγκοσμίου ιστορίας, με την ολομέτωπον και απροσχημάτιστον επίθεση των πάσης μορφής σκοτεινών δυνάμων κατά της αληθούς και ορθής πίστεως.
Τελειώνουν. Πρέπει να γίνεται εμείς σεβασμιότητα, έναν των βασικών τόξων της γεφύρας, της αγάπης και της ενώσεως όλων των πραγματικά ορθοδόξων και υγιών δυνάμεων, οι οποίοι πονούν και αγωνιούν υπό την απειλή της ισοπεδώσεως των πάντων, οι οποίοι επιδιώκουν τα μανίας, η γνωστή της βάση πλέον παγκοσμιοποιητέ και οικουμενιστέ. Πρέπει στο πρόσωπό σας να συναντήσουν οι παντοί αρνητές της φυσιότητας έναν ακόμα βράχονα κλόνικον, ο οποίος θα αγωνιστεί ώστε να αποτραπεί η φυλάκισης των θεοφόρων πατέρων της Εκκλησίας μας σε κάποιο χρονοτούλαπο χωρίς ανοίγματα, αλλά και να μην πραγματοποιηθεί η διάδοση ενός νέου Ευαγγελίου, το οποίο ετοιμάζονται να προωθήσουν οι σύγχρονοι νεοερμηνευτές που θα έχει ως βάση τη σύγχρονη οικουμενιστική μεταπατερική θεολογία. Ευχόμεθα μακροημέρευση και υγεία προς δόξαν Θεού. Άξιος! Άξιος! Αγνωσίου του Θεοδομιωτάτου και Θεοπροβλήτου Μητροπολίτου, της Αγιωτάτης Μητροπόλεως Φιλίππων και Μαρονίας, υπερτίμου και εξάρχου Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ημών δε πατρός και επιμενάρχου, πολλά τα έτη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Σας ευχαριστώ από καρδίας όλους. Καλά είμαστε.
Ελάτε, πατέρα. Ελάτε, ελάτε. Πάτε στην αίθουσα, να το ξέρετε, στην αίθουσα. Αγαπητοί Χριστόδελφοι, όλοι παρακαλείστε να περάσετε έξω αριστερά. Έχει για όλους κέρασμα εκ μέρους του Σεβασμιωτάτου κυρίου Αμβροσίου. Επίσης, οι αρχιερείς, οι ιερείς, οι ιεροψάντες, όλες οι επιτροπές, οι υψηλοί προσκεκλημένοι μας να περάσουν πάνω στην αίθουσα. Τώρα ή από εδώ ανοίξτε, από εδώ. Ανοίξτε ένα πιάτο.
Έλα παιδιά, ετοιμάστε κάπως τις σακούλες και εδώ. Τώρα σοβαρές. Γεια σας.
Είστε καλά. Πανεκόλα μου, είστε καλά. Πάτε. Gracias.